Γεια σας, είμαστε ο Χάρης, ο Άκης και ο Μάριος. Στο κανάλι μας στο YouTube, το Football News. Σήμερα είναι το δεύτερο μας βίντεο και θα σχολιάσουμε τον αγώνα του UEFA Champions League, μάλλον εναντίον Ολυμπιακού. Να πούμε ότι ο Ολυμπιακός έπαιξε αρκετά καλά, εκτός έδρας, στην σουηδική ομάδα. Πολλοί φίλαθλοι του Ολυμπιακού είχαν πάει να τον υποστηρίξουν, περίπου 1000 κάτι, 1500 με 2000 περίπου. Αρκετός αριθμός. Να πούμε ότι ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο ειδικά είχε πολύ καλές φάσεις, όπως σε μια φάση με την κομπίνα που είχε γίνει και το σουτ του Μιλιβόγεβιτς, αλλά το πιάσε με φάλτσα τον φύλακας της Μάλμου, πολύ καλός. Είχε και άλλες φάσεις η Μάλμε και ο Ολυμπιακός βέβαια. Να πούμε ότι το μάτς έληξε 2-0. Η Μάλμε εκμεταλλεύτηκε και τα δύο λάθη της άμυνας και πέτυχε τον γκολ. Και στα δύο γκολ ο Ρομπέρτο ήταν εκτός εστίας. Επίσης ο Μήτρογλου έβαλε ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ με ψαλιδάκι, αλλά δεν μετρήθηκε γιατί ήταν offside. Και σε κάποια φάση που ο Μανιάτης είχε βγει τέτα-τέτ, τον έσπρωξε ο αμυντικός της Μάλμε και ο διαιτητής θεώρησε ότι ήταν βουτιά, ότι έκανε θέατρο. Πάντως μεγάλη αδικία, ο διαιτητής έδινε πολλές κίτρινες χωρίς λόγο στον Ολυμπιακό. Να πω ότι άκουσα ότι ο προπονητής της Μάλμε είπε ότι ήταν αδικία, ότι η φάση του Μανιάτη ήταν πέναλτι. Αυτά και για τον αγώνα του Μάλμε εναντίον του Ολυμπιακού. Κάντε subscribe και like και θα έρθουμε με περισσότερο. Γεια σας. Γεια σας.